πριν συνεχίσω, θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούργια βίντεο. Κάντε και ένα like και μοιραστείτε και το βίντεο. Όλα αυτά θα μου δώσουν χαρά και κουράγιο για να συνεχίσω και σας ευχαριστώ. Νούμερο 1. Κίδι κρέατος ή λαχανικών. Η διάρκεια τους είναι 2 χρόνια. Νούμερο 2. Κονσερβοποιημένα φρούτα, λαχανικά και φασόλια. Διαρκούν έως 6 χρόνια. Τα κονσερβοποιημένα προϊόντα μπορούν να διαρκέσουν για κάποιο χρονικό διάστημα, ακόμη και μετά την ημερομηνία λήξης που αναγράφεται στη συσκευασία. Παρ' όλα αυτά, μπορεί να έχουν κάπως χάσει τη γεύση τους. Αυτό σημαίνει πως ένα τέτοιο προϊόν είναι ακόμα ασφαλές και να το φάτε ή να το προσθέσετε σε κάποια συνταγή που χρησιμοποιεί μία κονσέρβα φρούτων. Εάν μία κονσέρβα είναι βαθουλωμένη ή διογκωμένη, μην τρώτε ό,τι έχει μέσα. Οι κονσέρβες που δεν είναι σε εξαιρετική φόρμα μπορούν να υποδηλώνουν ότι αυτό που υπάρχει μέσα δεν διατηρείται σωστά, επομένως για την ασφάλειά σας είναι καλύτερο να τις αποφύγετε. Νούμερο 3. Αποξηραμένα φρούτα. Διαρκούν 1 χρόνο ή περισσότερο. Διατηρήστε τα στις σφραγισμένες συσκευασίες τους ή μεταφέρετε τα σε καλά κλεισμένα δοχεία. Μπορείτε να παρατείνετε τη διάρκεια ζωής τους κατά 6 μήνες βάζοντάς τα στην κατάψυξη. Νούμερο 4. Ζυμαρικά. Διαρκούν έως 3 χρόνια. Διατηρήστε τα ζυμαρικά σε αεροστεγές δοχείο. Εάν αγοράζετε ζυμαρικά σε σφραγισμένη πλαστική σακούλα, μπορείτε να τα αποθηκεύσετε όπως είναι στο ντουλάπι. Τα ζυμαρικά που έρχονται σε κουτί χάρτινο ή τα ζυμαρικά που έχετε ήδη ανοίξει, θα πρέπει να τα μεταφέρετε σε ένα σφραγισμένο δοχείο, ώστε να διαρκέσουν όσο το δυνατόν περισσότερο. Νούμερο 5. Σπόροι. Διαρκούν έως 8 χρόνια. Η αποθήκευσή τους γίνεται σε αεροστεγές δοχείο για καλύτερα αποτελέσματα. Ισχύει για κοινόα, κριθάρι, σίκαλι, λινάρι, κεχρή και άλλα συναφή. Νούμερο 6. Στιγμιαίος καφές. Διάρκεια έως 25 χρόνια στο ντουλάπι και περισσότερο στην κατάψυξη. Διατηρήστε τον στιγμιαίο καφέ στεγνό. Αποθηκεύστε τον στο αρχικό του δοχείο ή μεταφέρετε τον σε αεροστεγές δοχείο. Νούμερο 7. Μαρμελάδες και ζελέ. Διαρκούν 2 χρόνια εάν δεν έχουν ανοιχτεί. Όταν ανοιχτούν, 6 μήνες. Αποθηκεύστε μαρμελάδες και ζελέ που δεν έχουν ανοιχτεί στο ντουλάπι. Μόλις ανοίξετε ένα βάζο, βάλτε το στο ψυγείο. Νούμερο 8. Αποξηραμένα κρεατικά. Διαρκούν έως 2 χρόνια. Διατηρήστε τα σφραγισμένα σε ένα σκοτεινό ντουλάπι. Νούμερο 9. Μελάσα. Διαρκεί έως 10 χρόνια εάν δεν ανοιχτεί, έως και 5 μόλις ανοιχτεί. Μπορείτε να κρατήσετε τη μελάσα στο ντουλάπι, αλλά βεβαιωθείτε ότι το καπάκι είναι καλά κλεισμένο. Νούμερο 10. Βρώμη. Διαρκεί έως 2 χρόνια. Εάν σκοπεύετε να διατηρήσετε τη βρώμη μακροπρόθεσμα, για περισσότερο από 1 χρόνο δηλαδή, θα πρέπει να τη βγάλετε από τη χάρτινη συσκευασία και να τη βάλετε σε ένα αεροστεγές δοχείο. Νούμερο 11. Έλαια. Διάρκεια έως 2 χρόνια. Διατηρήστε τα στο ντουλάπι και μακριά από το άμεσο ηλιακό φως και τη ζέστη. Πολλά μαγειρικά λάδια, αφημένα κλειστά, μπορούν να διατηρηθούν στο ντουλάπι για μερικά χρόνια. Το κραμβέλαιο, το ελαιόλαδο, το φιστικέλαιο και το φυτικό λάδι θα διατηρηθούν καλά όταν φυλάσσονται σε σκοτεινό μέρος. Μόλις ανοίξετε αυτά τα λάδια, φροντίστε να τα χρησιμοποιήσετε μέσα σε λίγους μήνες. Εάν προτιμάτε μαγειρικό λάδι σε μορφή σπρέι, έχετε 2 χρόνια για να τα χρησιμοποιήσετε. Νούμερο 12. Τόνος σε κονσέρβα. Διαρκεί έως 5 χρόνια. Διατηρήστε τον στο ντουλάπι. Νούμερο 13. Τουρσιά. Διάρκεια 4 χρόνια εάν δεν ανοιχτούν. Αν ανοιχτούν, 1 χρόνο στο ψυγείο. Νούμερο 14. Γάλα σε σκόνη. Διαρκεί έως 20 χρόνια. Αποθηκεύστε το γάλα σε σκόνη σε ένα αεροστεγές δοχείο με ένα ξηραντικό σίλικα τζέλ που απορροφά την υγρασία σε δροσερό σκοτεινό μέρος. Το γάλα σε σκόνη είναι χρήσιμο αν έχετε αρτοπαρασκευαστεί και φτιάχνετε ψωμί, αν φτιάχνετε μπισκότα και άλλα αρτοσκευάσματα. Νούμερο 15. Ramen noodles. Διάρκεια 2 χρόνια. Διατηρήστε τα στη συσκευασία σε θερμοκρασία δωματίου. Νούμερο 16. Ρύζι. Διάρκεια 30 χρόνια.
Αποθηκεύστε το ρύζι σε ένα αεροστεγές δοχείο, σε δροσερό και ξηρό μέρος. Το λευκό, το γιασεμί, το άγριο, το μπασμάτι και το ρύζι αρμπόριο έχουν χαμηλή περιεκτικότητα σε λάδι και επομένως έχουν απεριόριστη διάρκεια ζωής. Το καστανό ρύζι ωστόσο έχει μεγαλύτερη περιεκτικότητα σε λάδι, επομένως χαλάει πολύ πιο γρήγορα από το λευκό. Νούμερο 17. Μπαχαρικά και βότανα. Διάρκεια έως 4 χρόνια. Αποθηκεύστε τα μπαχαρικά σε αεροστεγή βάζα, σε δροσερό ξηρό μέρος, μακριά από το άμεσο ηλιακό φως. Τα αποξηραμένα μπαχαρικά δεν έχουν απεριόριστη διάρκεια ζωής, αλλά μπορούν να διαρκέσουν για αρκετό διάστημα. Η κατανάλωση βοτάνων και μπαχαρικών που είναι πιο παλιά δεν θα σας βλάψει, αλλά θα έχουν χάσει μέρος της γεύσης, του αρώματος και πολλών ιδιοτήτων τους. Νούμερα 18. Σάλτσα ντομάτας σε κονσέρβα ή βάζο. Διάρκεια έως 2 χρόνια εάν δεν ανοιχτεί. Κρατήστε κλειστά βάζα και κουτάκια με σάλτσα ντομάτας στο ντουλάπι. Δείτε επίσης το βίντεο με τα τρόφιμα που δεν λήγουν ποτέ. Ο σχετικός σύνδεσμος βρίσκεται κάτω από αυτό το βίντεο στην περιγραφή. Αυτά τα βίντεο είναι πολύ χρήσιμα στις μέρες μας που οι τιμές των τροφίμων καθημερινά ανεβαίνουν και σταματημό δεν έχει αυτή ανηφόρα. Γι' αυτό και χωρίς να το παρακάνετε, φροντίστε να έχετε απόθεμα σε τροφές που δεν λήγουν και σε αυτές που διατηρούνται πολύ καιρό. Και αν θέλετε, διαδώστε αυτά τα βίντεο για να ωφεληθούν και άλλοι συνάνθρωποι μας.